Κύριε Καπιτανάκη, με συγχωρείτε. Είμαι φανατικός θαυμαστής σας, θα ήθελα ένα αυτόγραφο. Έχετε παρακολουθήσει αγώνες μου? Να σας παρακολουθήσω με ταχύτητα που τρέχετε. Δηλαδή εδώ τα λέμε δεν τρέχετε, πετάτε χαμηλά. Ο ειδικός μου στον αγώνα είναι πάρα πολύ καλός όσον αφορά τον αγώνα. Ήταν πολύ καλός στον αγώνα. Σκληρός για να Ακρόπολης, έτσι πρέπει να είναι το Ακρόπολης, αλλά ήταν άτυχος για Σε μια άλλη γωνιά της γλυκερινής Αθήνας, η γενιά του Γεϊγέ και του Σέικ υποδέχεται τον καινούριο χρόνο με ρυθμικές υποκλήσεις εναρμονισμένες στους ήχους μιας τρελής μουσικής. Δεν μου λες παιδί μου, αφού δεν τρέχει άλλος για να τον ξεπεράσουμε, γιατί τρέχεις έτσι, πες μας. Τι είπες?